Πάμε να δούμε τη διαιρούμενη κουκέτα γκάτζα. Διαστάσεις 90x2, χρώματα φυσικό, λευκό, γκρι σκούρο, γκρι ανοιχτό, κάγκελα εντελώς αποσπόμενα, εάν θέλετε. Αλλιώς μπαίνουν, τοποθετούνται και μπορούν να βιδωθούν και στην κολόνα. Από μασίφ ξύλο, και θα κάνουμε το τεστ μετά να δείτε αν μ' αντέχει, βαθιά συρτάρια, τα οποία είναι αυτά εδώ και αποθηκεύεις πολύ πράγμα. Το πιο βασικό απ' όλα είναι ότι είναι διαιρούμενη. Την παίρνετε σαν κουκέτα και αν θέλετε στην αρχή χρησιμοποιούτε μόνο το πάνω ή το κάτω κρεβατάκι. Μασίφ βιδωμένη σκάλα και πάμε να κάνουμε το τεστ. Ταραν! Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Μήπως θα πάρω κι εγώ μια κουκέτα. Και με εντελώς αφαιρούμενη σκεπή. Οπότε στην αρχή την τοποθετείτε, τη στολίζουμε πανέμορφα με τα χειροποίητα πανιά μας και αργότερα την αφαιρείτε και γίνεται λίγο πιο minimal. Θα το βρείτε στο hiphop.gr με 4 άτοκες δόσεις.